Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Βρισκόμαστε εδώ στα κεντρικά γραφεία του ΟΠΑΠ και αυτό το Σάββατο. Κυριακή είναι, βούρλο. Κυριακή, ναι, για να παρακολουθήσουμε όλοι μαζί την κλήρωση του Τζόκερ. Τα χέρια, γιατί τα κουνάει πέρα τότε. Της έχει μείνει κουσούρι από όταν έλεγε τον καιρό και έβρεχε βατράχια. Μετά από 8 συνεχόμενα jackpot, το ποσό που έχει συγκεντρωθεί για τον νικητή της πρώτης εθνικής κατηγορίας. Τι λες βρε ζώων, ποιας εθνικής? Ήτανε και στα αθλητικά. Ναι, η ανόητη. Και έλεγε την Καλαμαριά Καλαμάρια. Πανσεραϊκός Καλαμάρια 1-0. 7,5 εκατομμύρια ευρώ λοιπόν περιμένουν τον πρώτο νικητή. Πόσο ρεκόρ για το Τζόκερ. Πόσο ρεκόρ. Ηλίθεια, τους τόνους δεν τους διαβάζεις? Γάμω τα καλαμάρια σου. Ας περάσουμε όμως τώρα στην κλήρωση. Τι θα τραβήξει πάλι η Γκαντέ μου? Πρώτος αριθμός για απόψε, το 5. Πάρτα. Δεύτερος αριθμός για απόψε, το 3. Τέταρτος αριθμός για απόψε. Το τρίτο θα το πληρώσεις, ή θα το βγάλεις από το μυαλό σου? Μάλιστα. Συγγνώμη φίλες και φίλοι, ο τρίτος αριθμός, όχι ο τέταρτος, αλλά ο τρίτος είναι το νουμεράκι 42. Ο τέταρτος αριθμός βγαίνει τώρα αμέσως και είναι το νούμερο 91. Σιγά μην είναι και τα 3/8. Τι 91, 16 είναι. Ανάποδα το κοιτάς. 45 είναι όλα και όλα τα νούμερα. Ηρέμησε, ρε Γιώργο. Τι να ηρεμήσω μόνο με την ηλίθεια, τι να ηρεμήσω? Μόνο που τη βλέπω συγχύζομαι. Τι ανάγκη να τύχει σε μένα αυτή η γελία, ο πανίβλακας, το ζώο. Συνέχισε, είπα, τέταρτος αριθμός είναι το 16. Πες το. Τέταρτος αριθμός είναι το 16. Πες το. Μπράβο. Και τελευταίος αριθμός? Και τελευταίος αριθμός για απόψε, το 20. Πες τώρα και την πεντάδα. Δεν τη θυμάμαι. Τι πάθαμε. Επανάλαβε. 5. 5, 3. 3, 42. 42. 16. Τι? 16 είσαι και κουφί. Δεν βλέπεις, δεν ακούς, δεν διαβάζεις. Τι στο διάλογο ξέρεις να κάνεις? 16. Πες 16. Πες 16. Και 20. Και 20. Αμήν. Άντε, βγάλε τώρα και το Τζόκερ να πάμε σπίτια μας. Τζόκερ είναι ο αριθμός. Αυτή την κλήρωση δεν θα την ξεχάσω ποτέ. Τζόκερ είναι το 19. Τι ήτανε και αυτό, Κυριακά? Αυτό ήταν. Απολύθηκα μετά από αυτό το πατερλό. Κατάλαβες, φίλε μου, για να πάρει κάποιος, μην πω, 7,5 εκατομμύρια, εγώ καταστράφηκα. Να μην προλάβει να τα χαρεί όποιος κι αν είναι. Όποιος κι αν είναι.